καθημερινή δεν. Χρειαζόμαστε ναι ή όχι? Τους χρειαζόμαστε. Ένα λεπτό, να βγει ο Παπαχελάς. Να τη βρείτε την καθημερινή της ευθύνη του Σαββάτου. Να βγει ο Παπαχελάς. Μη φωνάζετε όλοι μαζί. Όλοι μαζί μη φωνάζετε. Για το πώς μπήκαν αστυνομικοί, σελίδα η 3, η 4, η 5 είναι. Να σας πω, μη φωνάζετε όλοι μαζί. Ένας σε μένα αυτά, Νίκο Καουνάκη, σε μένα αυτά. Όχι να μας πεις, πού το διάβασες. Σου λέω στην καθημερινή, στο άρθρο που έχει για το πώς πρωτοσέλιδο έχει καθημερινή και μέσα την ανάλυση. Όχι σε μένα αυτά. Όχι σε μένα αυτά. Τι σε σένα. Όχι σε μένα αυτά. Άκου να δεις. Εσύ στην προβοκάτσια είσαι θεός. 40 χρόνια προβοκάρεις. Αλλά όχι σε μένα. Αλλά όχι σε μένα. Από τον αρχηγό σου. Εσένα όχι. Όχι σε μένα. Όχι. Έτσι μαζέψου. Τρόφιμοι του Μητσοτάκη. Τρόφιμοι της Μαρίκας. Τρόφιμοι της Μαρίκας και του Σπυρόπουλου. Δεν μπορείτε να μιλάτε. Οι πρασινοβρουροί να μαζεύονται σε μένα. Σας έκανε πλούσιους η Μαρίκα. Εγώ δεν είχα ποτέ παιδάκια της Μαρίκας. Ορφανά του Μητσοτάκη ήσασταν. Τώρα θέλει τώρα να το πάμε. Εκεί που πάει. Εκεί που ξέρετε. Να μιλήσουμε όμως πολιτικά και μη φωνάζετε όλοι μαζί. Ένας φωνάζει. Κάτσε να καταλάβω. Τα ξέρουν αυτοί. Εμείς δεν τα ξέρουμε, να κάνουμε μια ερώτηση. Τι εννοείς? Εντάξει, το είπαμε αυτό. Τι εννοείς τρόφιμος? Τι εννοείς τρόφιμος της Μαρίκας και ορφανά του Μητσοτάκη? Να καταλάβω, γιατί εδώ σφυρίζουνε, κάτσε να δούμε, σφυρίζουνε. Μα γίνεται ένας διαγωνισμός. Ποιος ήταν περισσότερο στην αυλή του κυρίου Μητσοτάκη? Σωστό, εγώ δεν μιλάω έτσι. Γιατί αν μιλήσω έτσι τον Νίκο Καουνάκη θα πέσει κάτω τραπέζι. Εδώ γίνεται ένας δημιουργικός διάλογος. Εδώ γίνεται ένας δημιουργικός διάλογος. Σέβομαι την ηλικία. Και αποκαλεί ώρα στον Μόνο να μην έχουμε προσωπικά. Και υπάρχουν εκκλήσεις τρόφιμος της Μαρίκας και πώς το πες το άλλο? Και ορφανό του Μητσοτάκη. Τι εννοείς? Και σας έκανε άνθρωπος. Είναι γνωστό ότι ο Καρατζαφέρης είχε ένα πρακτορείο που έκανε τσόντες και εκμεταλλευόταν τις τσόντες. Τι ψέμα, Θεέ μου. Τι τσόντες? Τι ψέμα είναι αυτό, Θεέ. Εσύ, Νίκο. Αυτό είναι ψέμα. Μπορώ να αφήσω να λέει τέτοιο ψέμα? Το κανάλι πώς λεγόταν? Μπορώ να αφήσω να λέει τέτοιο ψέμα στον αέρα? Μπορώ να αφήσω να λέγεται? Το κανάλι που είχε ο κύριος Καρατζαφέρης ποιος ήταν? Το κανάλι το τηλεόραση. Δεν είναι τότε. Αυτό ήταν δημιούργημα της Μαρίκας. Άκου τώρα γιατί ο πρασινοφρουρός. Επειδή ο Καρατζαφέρη με TV Press είχε σπάσει το μονοπόλιο της πράσινης ΕΡΤ, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Επειδή τον πόναγε τον Νίκο Καουνάκη, γιατί είναι πράσινο το κόκαλο μέχρι μέσα. Και πώς πήρε την άδεια? Πώς βρέθηκε με άδεια ο Καρατζαφέρης? Γιατί είχε την TV Press, αγόρι μου, λέω γι' αυτό. Γιατί έδινε τη μάχη για να σπάσει το μονοπόλιο της πράσινης ΕΡΤ. Ένα λεπτό. Κύριε Γεωργιάδη, να μιλήσει ο Νίκος. Πάντως, Νίκο, όχι να λέει ψέματα όμως, να μιλήσει, αλλά όχι να λέει έκανε ψέματα. την ευρύτερη έννοια. Αυτό το οργανωτής καλυστείων. Οργανωτής καλυστείων. Μοντέλο, να απολύτω. Ήταν πριν το 80 σου λέω. Δεν έχει την TV Press με την πολιτική. Νίκο, έλα. Επειδή είναι ξύπνιος ο Καρατζαφέρης, αναφυσβήτητα δεν υπάρχει. Να στήσει συγγνώμη για αυτό που είπες. Αυτό που έλεγε την Τζόντα είναι απαράδεκτο. Αφού έκανε τσόντες, πώς να το κάνουμε? Κύριε Γεωργιάδη, το τσόντες το είπε για τα καλυστεία. Αυτό έκανε τσόντες. Με μοσίκους γκούνινα. Είχε λοιπόν ο Μακαρίτης ο Σπυρόπουλος λοιπόν. Ο Μακαρίτης λοιπόν ο Σπυρόπουλος, ο οποίος είχε την έδρα του στο Βυζαντινό. Μιλάμε για μια μεγάλη προσωπικότητα πολιτική παρασκηνιακή και φίλος και ταμείας του Μητσοτάκη. Ο Καρατζαφέρης, επειδή είναι ξύπνιος, τον διπλάσωσε το γέρο. Τον υιοθέτησε λοιπόν ο Σπυρόπουλος και από εκεί και πέρα άρχισε να αντλεί δυνάμεις. Εντάξει τώρα, Νίκο, όμως τώρα πρέπει να μιλάμε πολιτικά τώρα. Ένα λεπτό. Πολιτικά μιλάει ο Νίκος. Πολιτικά μιλάει. 30 χρόνια αφού γίνεται διαγωνισμός τώρα. Η μορφή ποια είναι? Μισό λεπτό να τελειώσει ο άνθρωπος. Μα να τελειώσει ρε παιδιά. Ό,τι έφτιαξε ήταν τρόφιμος, πνευματικός και οικονομικός εξαρτημένος ο Καρατζαφέρης από το Σπυρόπουλο, από τη Μαρίκα και το Μητσοτάκη. Τους έφτιαξε το κανάλι. Δεν λέω τα υπόλοιπα πόθενες διότι δεν με ενδιαφέρουν. Καλά έκανε ο άνθρωπος και έχει 30, 40, 50 ή 20 εμπειρίσματα. 34. Καλά κάνει ο άνθρωπος. Ναι, πας εντός. Καλό είναι αυτό. Αλλά πώς έκανε αυτό. Αλλά δεν με αφορά αυτό. Να έχει την υγεία του άνθρωπος. Και κάποια στιγμή βλέπει ότι πρέπει να αναζητήσει άλλη οδό. Και το σπάσε με το Μητσοτακίκο και καλά έκανε. Βγήκε απέναντι, έκανε τα γνωστά με τον Καραμαλή
και βγήκε τώρα απέναντι στο Μητσοτάκη. Καλά κάνει. Λοιπόν, αλλά αυτή είναι η πορεία. Αυτή είναι η πορεία. Περίμενε, κάτσε να απαντήσω. Μετά το διάλειμμα. Μετά το διάλειμμα, 8 και 22. Θα απαντήσουμε μετά το διάλειμμα, θα έχεις όσο Κύριε Γεωργιάδη, εδώ είμαστε. Κυρία Ζήκου, νομίζω ότι πήρατε μια καλή ιδέα πώς θα λυθεί το πρόβλημα στο Κολονάκι και οπότε ξανασπάνε τα καταστήματα. Λοιπόν, δεν είναι έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ζήκου. Πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, 8 και 29, να συνεχίσουμε. Μην μιλάς καθόλου. Καθόλου. Εσύ τον έχεις ή η καθημερινή? Άδωνης Γεωργιάδης, είδαμε την καθημερινή τη χθεσινή. Έχετε δίκιο, με ακούλπα. Έχω διαβάσει 5-6 εφημερίδες. Θα το βρω όμως. Δικό μου λάθος. Θα το βρω στην εφημερίδα. Διάβασα και ελευθεροτυπία και επενδυτή και ημερησία κτλ. Θα το βρω που είναι και θα σου στείλω. Αλλά όλα αυτά τα οποία είπες. Όλα αυτά τα οποία είπες. Για ταξιδιωτική οδηγία στη Γαλλία, τη βρω σου. Λοιπόν, θα τη βρω. Δεσμεύομαι, θα τη βρω. Σου είπα, δεσμεύομαι, θα τη βρω. Πάμε παρακάτω. Όλα αυτά τα οποία είπες ήταν φοβερές συκοφαντίες για τον Καρατζαφέρη. Άκου ποιος είναι ο λόγος. Ο Καρατζαφέρης, ένας αυτοδημιούργητος επιχειρηματίας, ο οποίος έχει κάνει ζωή του διαφημιστική εταιρεία και έχει βγάλει ένα σώρο λεφτά, ο οποίος έχει πάει πόρτα-πόρτα με TV Press και πουλάει κασέτες, δεν είχε ανάγκη να γλύψει κανέναν. Η Νέα Δημοκρατία είχε ανάγκη τον Καρατζαφέρη την εποχή της TV Press. Όχι ο Καρατζαφέρης στη Νέα Δημοκρατία. Δεν είχε καλές σχέσεις με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Πάρα πολύ. Μα το είπε ο ίδιος στη Βουλή, Ορδάνη. Με το Σπυρόπουλο δεν είχε. Το ταμείο του Μητσοτάκη δεν είχε. Νίκο, το είπε ο ίδιος στη Βουλή. Όταν τον είπε τώρα Μπακογιάννη, εσείς που είστε με τα άκρα κτλ., της είπε σε μένα, το λέτε. Που ήμουν 180 στο σπίτι σας πιο πολύ από εσάς. Σωστό. Άρα λοιπόν, ποια είναι η μορφή? Μαζί τα τρώγανε. Έχει κρύψει. Έχει κρύψει τα τρώγανε. Από Νίκο Κακαουνάκη. Μα Εσείς οι πράσινοι στη μάσα είστε οι προϊτάνες της παγκόσμιας μάσας. Μην κάνεις τέτοιες μορφές. Λοιπόν, τώρα γιατί τη χτυπάει την τώρα? Τώρα γιατί τη χτυπάει? Τώρα δεν χτυπάει την τώρα προσωπικά ο Καρατζαφέρης. Αλλά όργανο των Αμερικανών δεν τη χτυπάει προσωπικά. Είναι πολιτικές. Τι λέει τώρα? Να στο απαντήσω. Όργανο των Αμερικανών, υπουργός εξωτερικών. Να στο απαντήσω. Όταν βλέπουμε ότι η εξωτερική πολιτική της χώρας πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο και τη διαχειρίζεται η κυρία Μπακογιάννη κατά τη γνώμη μας χάλια, δεν πρέπει να το πούμε για να μην βγει ο Νίκος Κακαουνάκη να παρασπιστεί την τώρα? Εγώ υπερασπίστηκα τη Μαρίκα που σας έκανε όλους τους ανθρώπους. Πρώτα απ' όλα, εγώ την κυρία Μαρίκα δεν έχω δει και δεν μπορώ να μιλήσω καθόλου για να η Μαρίκα. Αλλά ξαναλέω, Νίκο Κακαουνάκη, ξαναλέω ότι μιλάνε μαζί μου. Όλα όσα είπες ήταν θλιβερές συκοφαντίες και τις λες για ένα λόγο. Διότι ο Καρατζαφέρης χάλασε τη σούπα του Πασόκ. Τώρα έκανε διαφημιστής. Σαν διαφημιστής. Τα 30 εσύ περίμενες να πέσει ο Καραμαλής, να ξαναπάρει την εξουσία και να τρώσετε 5 μασέλες. Ήρθε ο Καρατζαφέρης και τους χάλασε τη σούπα. Είμαι κορόιδο. Παρακαλώ, να συνεχίσουμε τον δημιουργικό διάλογο, αλλά όχι ένας πάνω στον άλλον. Να συνεχιστεί ο δημιουργικός διάλογος, αλλά όχι ένας πάνω στον άλλον. Να καταλάβουν και οι τηλεθεατές τι γίνεται δημιουργικά. Λοιπόν, εντάξει, αυτό έγινε με τον κύριο Καρατζαφέρη. Ναι. Όπως το λέω. Όχι, δεν λέω αυτό. Αλλά όχι να κάνει και τώρα όμως εδώ το ζήτημα είναι πολιτικό. Το ζήτημα είναι πολιτικό. Δεν μπορεί να συκοφαντείται σε αυτή την κρίση η χώρα και να λέει αποκλείεται η Ελλάδα. Εσύ το προβοκάτορ. Βρέλα εδώ να δεις, μην τρελαίνεσαι. Σας κομματικό, νάτο, στην καθημερινή. Νάτο, εδώ, γαλλικό πρακτορείο. Νάτο. Associated Press, γαλλικό πρακτορείο. Θα δεις, πώς θα δω την εικόνα. Από μέσα κομμάτι τη χώρα. Το κύμα της βίας δεν είναι προηγούμενο. Ξεκινάει. 100 μέρες από το θάνατο του Αλέξη Γορόπουλου, προδότησε Πανεθνικό Όργιο Βίας και Λογασίας. Η βία δεν μπορεί να σταματήσει με τέτοιο γαλλικό πρακτορείο. Κύριε Γεωργιάδη, ακούστε λίγο. Τις τελευταίες εβδομάδες έχει όλα όσα συνέβησαν. Και αυτό είναι από το Associated Press. Εμείς κοβάτουμε την Ελλάδα. Μα είσαι με τα καλά σου. Είναι όργανο. Μα είσαι με τα καλά σου. Δεν τρέπεσαι. Μα είσαι με τα καλά σου. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε... Έλα εδώ να δεις. Αντί να πούμε... Ορίστε, βουλευτής κοινοβουλίου. Άσε τώρα, θέλω να ανοίξω να μιλάω τώρα εγώ. Ας βλέπεις, δεν μιλάω. Λοιπόν, δες εδώ λίγο. Να συνεχίσεις. Τι εννοεί και μιλάς? Δεν θέλω. Άσυλο συμμοριών τα πανεπιστήμια. Αυτό σου αρέσει για εικόνα της Ελλάδος? Όχι βέβαια. Άρα τι μιλάς τώρα? Τι λες τώρα? Άλλο όμως.
αρχή της τουριστικής περίοδους. Δεν θα σου βάλω. Ηρεμία λίγο. Η διαφήμιση που κάνουμε στη χώρα είναι χειρότερη. Λοιπόν, συγγνώμη, κύριε Γεωργιάδη, ένα λεπτό. Κριστίνα, άκουσε με λίγο. Ο κύριος Καρατζαφέρης, μισό λεπτό, κύριε Γεωργιάδη. Βρήκε χώρο μέσα στη Νέα Δημοκρατία και προελάβει ο κύριος Καρατζαφέρης. Καλά κάνει. Όχι όμως να συκοφατεί την Ελλάδα. Πολύ έξυπνη αυτή η κίνηση. Για μένα πολύ έξυπνη αυτή η κίνηση του Γιώργου Καρατζαφέρη. Αυτό ακριβώς κάνει στη Νέα Δημοκρατία. Μόνο να διαλύσει τα οικόπεδα. Τι με νοιάζει με αυτό που έχει πει ο Μάκης Γιακουμάτος, ότι ο κερδισμένος που θα. Τελικά με ποιο, για τα μπουλντόκ και για αυτά. Όχι. Αυτό είναι το θέμα. Πολιτικά, δεν μιλάμε τώρα για τα μπουλντόκ και για τα πεκινουά. Η πολιτική σκέψη είναι ότι πολιτικά ο κερδισμένος θα είναι ο Γιώργος Καρατζαφέρης. Γιατί η προοπτική του να κάνουν συνεργασία Νέα Δημοκρατία και Λάος δεν υπάρχει. Δεν θα βγει πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία. Δεν πρόκειται να βγει πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία.